Θέλω να σου πω ένα τεράστιο ευχαριστώ. Τι καλό σου έκανα σήμερα, ανταποδίδω το ευχαριστώ. Αλλά πες μου. Επειδή ως μεγαλύτερος εδώ της παρέας μαθαίνω συνεχώς από εσάς τα νεούδια. Αυτά που λες, παιδί μου, θα νομίζει ο κόσμος ότι έχουμε πολλά χρόνια διαφορά. Θες να πω τις ηλικίες μας? Όχι, να μην πούμε τις ηλικίες. Α, ναι, δεν λέμε τώρα. Να πούμε τις ηλικίες μας. Να τα αναζητήσουν στο Wikipedia, άμα θέλουν. Γιατί μας έχει το Wikipedia, εμάς τους δύο. Δεν μας έχει στο λόγο, μας έχω ψάξει. Τίποτα πληροφορία. Βέβαια, δεν μας έχω ψάξει. Όλα τα ξέρω για μας. Ακούστε τώρα να δείτε, διότι εγώ την ακούω τη Χριστιανά. Μία φορά μου λέει, Λευτέρη, έρχεται η Λίλα. Λέω, ποια είναι η Λίλα, ρε? Ποια είναι η Λίλα? Μου λέει, κάτσε να δεις τι θα γίνει και κάτσε να σου βάλω τα τραγούδια της να τα ακούσεις, διότι σίγουρα τα έχεις συγγοψιθυρίσει, σίγουρα τα έχεις πετύχει στο ραδιόφωνο. Ναι, βέβαια. Δεν πήγα να σένω και ζαλίζομαι. Μπήκα κι εγώ στο κλίμα. Υπνοτίζομαι. Η Λίλα, παιδιά, αυτή η γυναίκα ήρθε να ταράξει τα νερά. Εγώ το έχω ξαναπεί, ενώ ήταν γνωστή χρόνια. Τώρα τελευταία, ειδικά το τελευταίο χρόνο, έχει κάνει ένα μπαμ, έχει σκάσει με όλα αυτά τα τραγούδια που το ένα γίνεται καλύτερο από το άλλο και το ένα γίνεται μεγαλύτερο hit από το προηγούμενό τη. Ήταν χθες στο Τάλος Πλάζα. Θες να σου περιγράψω τι έγινε ή? Έλα να σε πάρω, μου λέει, από το χέρι να πάμε στο Τάλος Πλάζα να δεις τι θα γίνει. Βρε, έλα, μου λέει. Και πάμε, παιδιά, και κυριολεκτικά αυτό που αποτυπώθηκε. Θα το δείτε σε βίντεο που το έχουμε καταγράψει. Δεν έπεφτε κυριολεκτικά καρφίτσα σε μια πολύ μεγάλη γιορτή που ξεκίνησε χθες και επίσημα στο Τάλος Πλάζα. Ένα τριήμερο μουσικό φεστιβάλ. Για πρώτη φορά το Τάλος υποδέχεται μουσικό φεστιβάλ. Θα έχει και κριτική μουσική τις επόμενες ώρες. Σήμερα θα σας πούμε αναλυτικά το πρόγραμμα. Αλλά αυτό που συνέβη χθες, μικρή, μεγάλη, παιδιά, κοσμοσυρωή στο Τάλος Πλάζα. Για μια εκρηκτικότατη παρουσία. Και ήταν και από νωρίς όλοι και περίμεναν πώς και πώς να κάνει την εμφάνισή της. Και θα δείτε από τα σχετικά πλάνα που έχουμε ετοιμάσει τη στιγμή που εμφανίζεται η Λίλα. Πανζουρλισμός! Δεν σας περιγράφω τίποτα παραπάνω. Αλλά πραγματικά είναι ένα τριήμερο που το είχαμε ανάγκη. Θέλαμε να περάσουμε ποιοτικό χρόνο, ιδιαίτερα εσείς που έχετε και παιδιά. Θέλατε κάπως να τα ψυχαγωγίζετε. Αυτός ήταν και ο ιδανικός τρόπος. Έχει συνέχεια, θα σας τα πούμε. Ναι, έχει συνέχεια. Δείτε πώς περάσαμε χθες στο Τάλος Πλάζα και επιστρέφουμε να σας δώσουμε πληροφορίες για το τι θα γίνει σήμερα. Τώρα, τραγούδα να κάνεις δεύτερες φωνές στη Λίλα. Σήμερα στο Τάλος Πλάζα γιορτάζουμε 17 χρόνια λειτουργίας. Μόνο χαρά και υπερηφάνεια μπορούμε να νιώσουμε γι' αυτό και ευχαριστούμε θερμά όλους εσάς για τη στήριξη σας όλα αυτά τα χρόνια. Η αγάπη του κόσμου είναι το συστατικό της επιτυχίας μας όλα αυτά τα χρόνια. Πώς περνάτε σήμερα στο Τάλο? Πολύ ωραία. Χαίρεστε που είναι δωρεάν η συναυλία? Πώς περνάτε? Καλά. Αγαπημένη σας η Λίλα? Ναι. Ξέρετε το τραγούδι της? Ναι. Για πείτε μου ένα. Το αναστέλω και ζαλίζομαι, το ατούτα λέρ. Ξέρω πολλά. Χαίρεσαι σήμερα που η συναυλία είναι δωρεάν? Ναι, πάρα πολύ. Περνάμε υπέροχο, καταπληκτικά, μπράβο σε όλους σας. Πώς σας φαίνουν τα 17 χρόνια Τάλος Πλάζα με δωρεάν συναυλίες? Πολύ ωραία. Ήρθαμε εδώ να διασκεδάσουμε, περνάμε καλά, είναι δωρεάν. Όλα πολύ ωραία, υπέροχα. Τέλεια, μακάρι το ξανακάνουνε. Θα το ξανακάνουν για του χρόνου? Ναι, μακάρι, θα έρθουν πάλι. Από τη Κρήτη δεν έχετε, παιδιά. Έχω γεννηθεί στην Κρήτη και σας αγαπώ πάρα πολύ. Στους δύσκολους καιρούς που διανύουμε όλοι, με όποιον τρόπο μπορεί ο καθένας, οφείλουμε να βοηθάμε τον κόσμο. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε και εμείς να βοηθήσουμε. Είναι ένα τεράστιο ευχαριστώ και πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη για την αγάπη του κόσμου. Τι καινούργιο έχουμε να περιμένουμε από το Τάλος Πλάζα? Πολλά, καλά και νέα έρχονται τους επόμενους μήνες στο Τάλος Πλάζα, καθώς και μια τέταρτη πολυεθνική εταιρεία ανοίγει τις πόρτες της. Θεωρώ μέχρι τα Χριστούγεννα θα είναι ανοιχτό.
μπράβο στο Τάλος Πλάζα, χρόνια πολλά τους και μπράβο και στους διοργανωτές. Θα μας πεις πώς πέρασε σήμερα στο Τάλος Πλάζα. Τέλεια. Χαίρεστε που ήταν δωρεάν. Μια χαρά, αυτά τα πράγματα να γίνονται. Τα παιδιά ευχαριστηθήκανε, εμάς οι μεγάλους τώρα εντάξει, τα παιδιά. Η χαρά των παιδιών εδώ. Εσείς διασκεδάσατε. Εντάξει, μ' άρεσε, εμένα ωραία ήτανε. Ωραία η Λίλα. Αν και δεν την είδα από κοντά, αλλά ωραία είναι, εντάξει, μια χαρά είναι. Ευχαριστούμε πολύ. Είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε το Τάλος Πλάζα για αυτή τη δωρεάν, για την επέτειο τα 17 χρόνια. Πάντα τέτοια, να το συνεχίσει. Τέλεια. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε. Πολύ ωραία. Ήταν ωραία η Λίλα. Τέλεια. Χαρά. Χαίρεστε που ήταν δωρεάν η συναυλία και δεν πληρώσατε. Εντάξει, εννοείται. Κάτι θέαμα δωρεάν. Του χωρισμού για δες πώς με πονά. Τι φοβερά που ήταν. Μικρή και μεγάλη και άσε το... Περίμενε, θα κάνουμε κλάμπινγκ τώρα εδώ, τι δεν καταλαβαίνεις. Θα το πάμε σε άλλο επίπεδο πια. Άσε τώρα τους μπαμπάδες και τις μαμάδες που λέγανε εντάξει, απολαύστε τα παιδιά κτλ. Μια χαρά ήταν το ματάκι εκεί, καρβωμένο, το πώς στη σκηνή κινείται η Λίλα. Είναι η ενέργειά της. Δεν μπορείς να μην την κοιτάξεις, δεν μπορείς τώρα να μην κάνεις focus σε αυτό που κάνει εκείνη τη στιγμή. Είναι καταπληκτική performer. Είναι υπέροχη, ναι. Να σου πω κάτι, όταν είχα δει το μπάνερ στις αρχές, νόμιζα ότι ήταν η Μπάρμπι. Και λέω, ποια είναι η Μπάρμπι. Μπάρμπι Λίλα, ναι, γιατί όχι. Είναι και πανέμορφη και πάρα πολύ καλή τραγουδίστρια. Και πήραμε και την είδηση ότι έχει γεννηθεί στην Κρήτη στο Ηράκλειο, κάτι που δεν το γνωρίζαμε. Η αλήθεια είναι αυτή, δεν ξέρω, δεν το έχει επικοινωνήσει, δεν το έχει πιάσει το αυτάκι μας. Πάντως φαίνεται, παιδί μου, το ταπέραμεντο. Κανένα απολύτως, όχι. Ναι. Αλλά εντάξει, μια πληροφορία έξτρα ποτέ δεν πάει. Λοιπόν, να πούμε πάντως ότι για όσοι μας παρακολουθείτε τώρα, διότι εκπέμπουμε live, φίλες και φίλοι, να πούμε ότι σήμερα το απόγευμα στις 6 ώρα είναι μια άκρος παιδική διασκεδαστική αφορμή να βρεθείτε στο Τάλος Πλάζα, διότι θα υπάρξουν διάφορες δραστηριότητες όπως face painting, μπάλωνο-κατασκευές. Θα έχουμε παιδική χοροδία, θα έχουμε τον δικό μας. Το Μίλτο. Το Μίλτο, το Βαρουκάκι στη Λύρα και ένα κριτικό γλέντι που θα στηθεί στο Τάλος Πλάζα καταπληκτικό. Θα χορέψουν ομάδες χορευτικές και χορευτικές σχολές και Latin. Τίποτα, παιδί μου, δεν λείπει από το πρόγραμμα. Ό,τι σας αρέσει, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το βρείτε εκεί. Οπότε κάντε τη βόλτα, τώρα έτσι που πέφτει και η ζέστη σιγά-σιγά όσο περνάει και η ώρα. Οπότε μια χαρά μας βρίσκω και σήμερα. Ωραίο το προγραμματάκι, εξαιρετικό και υπέροχο.